Κύριε Στυλιανού, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, υπάρχει κάποιο τεκμήριο που καθοδηγεί αυτή την ώρα τις έρευνες των ποινικών ανακριτών? Εντάξει, αυτό που μπορεί να λεχθεί μέχρι στιγμής είναι ότι έχουν παραλυφθεί αρκετά τεκμήρια, με συγχωρείτε, από τη σκηνή, τα οποία αξιολογούνται. Ευελπιστούμε ότι κάποια τεκμήρια θα δώσουν κάποιες σημαντικές πληροφορίες ως προς τη διερεύνηση της υπόθεσης. Τελικά του είχαν στήσει παγίδα ή υπήρξε ένταση εκείνη την ώρα και εκεί προέκυψε, ας το θέσουμε έτσι, το φωνικό? Να πούμε ότι σίγουρα μεταξύ των εξετάσεων είναι και το τι προηγήθηκε να διερευνηθεί, δηλαδή το τι προηγήθηκε ώστε να βρεθεί, να καταλήξει εκεί το θύμα με το αυτοκίνητο που φαίνεται να οδηγούσε. Όμως σε ασφαλή συμπεράσματα μέχρι στιγμής δεν μπορούμε να καταλήξουμε. Θα πρέπει να αξιολογηθούν. Αυτή την ώρα τι ξέρουμε, κύριε Στυλιανού? Ποια είναι τα βασικά χαρακτηριστικά που έχει κάτω η αστυνομία? Έχει ξεκαθαρίσει το κίνητρο? Όχι, δεν έχει ξεκαθαρίσει το κίνητρο. Αυτό είναι που θέλω να πω. Δεν μπορούμε από την πρώτη μέρα να καταλήξουμε σε ασφαλή συμπεράσματα στο ποιο ήταν το κίνητρο και στο τι προηγήθηκε ώστε να έχουμε αυτή την κατάληξη, δηλαδή τη δολοφονία. Να πούμε ότι αυτή την ώρα συνεχίζονται οι εξετάσεις και στη σκηνή, αλλά και στην ευρύτερη περιοχή, με σκοπό την παραλαβή, η αξιολόγηση των όποιων τεκμηρίων που μπορεί να βοηθήσουν την ανακριτική ομάδα. Μιλάμε για δράστη ή για δράστες? Ακόμα και γι' αυτό δεν μπορούμε να πούμε μέχρι στιγμής. Το μόνο που μπορούμε να πούμε είναι ότι το όπλο που χρησιμοποιήθηκε ήταν κυνηγετικό. Φαίνεται να ήταν κυνηγετικό και έχει δεχθεί αριθμό πυροβολισμών, δύο τουλάχιστον εκ πρώτης όψεως, εξ όσων... Εξεπαφείς οι πυροβολισμοί? Γι' αυτό δεν μπορώ να πω. Φαίνεται να είναι στο λαιμό και στο στήθος. Όμως αυτό σίγουρα με ακρίβεια θα καθοριστεί μετά το και το αποτέλεσμα. Με παρελθόν το θύμα όμως στην αστυνομία και δίτην ικάν? Αυτό που μπορεί να ληφθεί είναι ότι είναι γνωστός. Είναι γνωστός στην αστυνομία. Όπως έχω αναφέρει, αναμένουμε και τα αποτελέσματα της νεκροδομής, η οποία διεξάγεται αυτή τη στιγμή. Βρέθηκαν χρήματα και ναρκωτικά μέσα στο όχημα του θύματος? Να σας πω, κάποια τεκμήρια, αρκετά τεκμήρια έχουν εντοπιστεί. Δεν μπορούμε να πούμε με λεπτομέρεια τι έχει εντοπιστεί. Αντιλαμβάνεστε, είναι οι πρώτες ώρες, αξιολογείται το κάθε τεκμήριο σε συνάρτηση και με την κάθε πληροφορία για να καταλήξουμε σε ασφαλή συμπεράσματα ή και σε μαρτυρία που ίσως μας οδηγήσει κάπου. Υπάρχει τέτοια μαρτυρία δηλαδή? Υπάρχουν τεκμήρια τα οποία αξιολογούνται. Μαρτυρία υπάρχει? Υπάρχουν και πληροφορίες και τεκμήρια τα οποία αξιολογούνται. Είστε προς συγκεκριμένη κατεύθυνση? Πάτε για συγκεκριμένα? Λέω, είμαστε στο αρχικό στάδιο των ανακρίσεων και νομίζω είναι πολύ νωρίς να μιλούμε για συγκεκριμένες και συγκρίσεις. Ωραία. Και τα πράγματα. Και μετά να τα ξαναπούμε. Να είστε καλά, κύριε Στυλιανού. Καλή συνέχεια.